Ρετμπουλάκο μου, με ακούς? Πού θα με πας απόψε? Θέλει λίγη σκέψη αυτό. Τι μέρα είναι, Κυριακή? Ναι, Κυριακή είναι. Έχω μια ιδέα. Θα σε πάω στην παρέα μου, στο palatiumchat.gr. Τι λες? Τι είναι αυτό? Το καλύτερο video voice chat που υπάρχει μέχρι στιγμής. Εκεί κάθε Κυριακή στις 11 το βράδυ έχει καραόκε. Άκου για να καταλάβεις τι εννοώ. Στο τηλέφωνο φοβάμαι να σε πάρω να σου πω πόσο μόνος νιώθω. Στους διαδρόμους του μυαλού μου τώρα σε αναζητώ με μεγάλο πόθο. Δεν τη βρίσκω την άκρη πουθενά και πες μου τι να κάνω. Έχω γεμίσει ασφυκτικά με καπνό το δωμάτιο όσα πάνω και ο χρόνος μου γελάει σαν μωρό. Πού να βρω ένα τσατάκι όταν γυρνάω απ' τα μπαρ και απ' τα ξενύχτια? Πού να βρω ένα τσατάκι για να μπω να περνάω καλά στα αλήθεια, αφού κι εσύ έχεις εξαφανιστεί? Σας περιμένουμε όλους κάθε Κυριακή εδώ στο palatiumchat.gr για να τραγουδήσουμε μαζί παρέα. Μοιάζει νύχτα μακριά σου να είναι ερεθιστική σαν την αμαρτία, μα η μορφή σου δραπετεύει από κρυψώνα μυστική. Με χτυπάει με βία, δεν τη βρίσκω την άκρη πουθενά και πες μου τι να κάνω. Έχω γεμίσει ασφυκτικά με καπνό το δωμάτιο όσα πάνω και ο χρόνος μου γελάει σαν μωρό. Πού να γύρω το κορμί μου όταν γυρνάω απ' τα μπαρ και απ' τα ξενύχτια? Πού να βρω ένα φιλαράκι να μου πει πως μ' αγαπάει στα αλήθεια, αφού κι εσύ έχεις εξαφανιστεί?